Οι τελευταίοι ραγιάδες. Ιστορικό μυθιστόρημα του Σωτήρη Μπουλντούμη. Κεφάλαιο 1. Μασσαλία. Απρίλιος 1819. Ο νεαρός Λόρδος Χόλμπουργκ βγήκε νοχελικά από το ξενοδοχείο του και στάθηκε για λίγο στο λιθόστρωτο να χαρεί τον ανοιξιάτικο ήλιο της Μεσογείου. Οι λαμπερές του ακτίνες διαπέρασαν ευεργετικά το κορμί του και αναστέναξε με αγαλίαση. Αυτή τη θαλπορή δεν μπορούσε να τη χορτάσει. Η κρυστάλλινη ατμόσφαιρα της Μασσαλίας και η φρεσκάδα που απέπνεε η φύση γύρω του τον έκαναν να νιώθει άλλος άνθρωπος μακριά από το βροχερό Λονδίνο. Αυτό το υπέροχο συναίσθημα, ωστόσο, το αλλίωνε μια μάλλον δυσάρεστη εξέλιξη του ταξιδιού του. Ο υπηρέτης του δεν είχε καταφέρει ακόμα να του βρει καράβι για να συνεχίσει προς την Οθωμανική Ανατολή, που ήταν και ο προορισμός του. Έπειτα από 2 διασκεδαστικές εβδομάδες στο Παρίσι, είχε τη σιγουριά πως στο λιμάνι της Μασσαλίας δεν θα δυσκολευόταν να βρει πλεούμενο για να ολοκληρώσει το όνειρό του. Ιδιαίτερα τώρα που οι αιματηροί πόλεμοι στην Ευρώπη είχαν τελειώσει και οι δρόμοι ήταν ανοιχτοί, με τον Ναπολέοντα να αποτελεί πια μια πικρή ανάμνηση για όλους τους. Η πραγματικότητα όμως τον είχε απογοητεύσει. Ο υπηρέτης του, ο Τζόναθαν, γυρνούσε άπρακτος κάθε μέρα από το λιμάνι. Αυτός άλλωστε ήταν και ο λόγος που εκείνο το πρωί βρισκόταν ο ίδιος τόσο νωρίς στους δρόμους. Είχε αποφασίσει να τον παραμερίσει και να διαπραγματευτεί προσωπικά με τους ναυτικούς τη μεταφορά του, όσο υποτιμητικό κι αν ήταν αυτό για την κοινωνική του θέση. Πήρε μερικές βαθιές ανάσες και προχώρησε προς την αριστερή μεριά του κόλπου, όπου ήταν πλαγιοδετημένα τα περισσότερα από τα εμπορικά σκάφη. Τα κατάρτια τους φαίνονταν από μακριά σαν αιωρούμενες λόγχες που κρέμονταν από τον ουρανό ανάμεσα στις 2 άκρες του λιμανιού, το φρούριο του Αγίου Ιωάννη από τη μια και τους κήπους του Φαρό από την άλλη. Η εικόνα σε προειδέαζε για κάτι εξωπραγματικό, αλλά μέσα στις αποβάθρες δεν υπήρχε ίχνος από τα περίεργα πράγματα που μπορούσες να πλάσεις με το μυαλό σου. Υπήρχε σκόνη μονάχα και τεράστιες ντάνες σακιά, μακρύες σειρές από βαρέλια, κάρα βαρεφορτωμένα και άφθονος υδρότας που έρεε από τα μισόγυμνα κορμιά των αχθοφόρων. Η οχλαγωγία ήταν απίστευτη. Ένα διαρκές βουητό που θύμιζε μελίσι. Παρόμοιες εικόνες ο νεαρός Λόρδος είχε ζήσει και στο Λονδίνο, όταν φοιτητής περιδιάβαινε συχνά τις αποβάθρες του Τάμεση. Αλλά τότε δεν έδινε καμιά σημασία στην καθημερινότητα του λιμανιού, ούτε στους εργάτες ούτε στα καράβια. Τον ενδιέφεραν οι μικρές πεταλούδες που περιφέρονταν εκεί για να ικανοποιούν αντρικές επιθυμίες. Με τον Τζόναθαν να του ανοίγει δρόμο, προχώρησε αργά ανάμεσα στο βουερό ποτάμι των φορτίων και των ανθρώπων. Δεν ήξερε πώς έπρεπε να είναι το πλοίο που αναζητούσε. Με το ένστικτό του πιο πολύ προσπαθούσε να ξεχωρίσει εκείνο που θα τον μετέφερε στους τόπους τους οποίους είχε γεννηθεί κάποτε η αρχαία ελληνική σοφία. Απλώς κοιτούσε προς τη θάλασσα με το βλέμμα του πάνω στις κούνες, στα μπρίκια, στις γολέτες, στα τρεχαντήρια και στις μπρατσέρες, μέχρι που κάποια στιγμή κόλλησε σε μια τρικάταρτη σκούνα. Στην πρίμνη της κοιμάτιζε η ρώσικη σημαία. Ο υπηρέτης του έσμιξε τα φρύδια του όταν τον είδε να την κοιτάζει με διερευνητική ματιά. Το έβρισκε παράλογο να ταξιδέψουν με καράβι της Ρωσίας, της μεγάλης ανταγωνίστριας της Αγγλίας στη Μεσόγειο. Την προσοχή του νεαρού Λόρδου, ωστόσο, είχε τραβήξει το όνομα που ήταν γραμμένο στην πλώρη του καραβιού. Ποσειδών. Αυτό το όνομα και αυτά τα γράμματα πρόδιδαν μιαν άλλη χώρα και μιαν άλλη εποχή που γνώριζε καλά από τις σπουδές του. Για λίγο απόμεινε να παρατηρεί τους ρακένδυτους λιμενεργάτες που ανεβοκατέβαιναν το φαρδί μαδέρι του καραβιού με σακιά φορτίου στους ώμους τους. Του έριχναν και εκείνοι λοξές ματιές και κοιτούσαν με φθόνο το ατσαλάκωτο εκδρομικό κοστούμι του και τις καλογιαλισμένες του μπότες. Ένιωσε άσχημα, αλλά ύστερα από 1 λεπτό αμήχανης αδράνειας, θύμισε στον εαυτό του πως το εξής αυτή θα ήταν η καθημερινότητά του στην περιπέτεια που αναζητούσε. Θα είχε να κάνει με ανθρώπους κατώτερης τάξης, με εργάτες της γης και της θάλασσας και με αγράμματους δούλους ισχυρών αφεντάδων. Πάτησε αποφασιστικά το πόδι του στο μαδέρι και το διέσχισε προσεκτικά βήμα-βήμα για να μην βρεθεί στη θάλασσα σπρωγμένος από κανένα κακεντρεχή λιμενεργάτη.
Όταν βρέθηκε στο κατάστρωμα, έπεσε πάνω σε ένα τσούρμο από ναυτικούς που τον λόγχιζαν με τα καχύποπτα βλέμματά τους. Ήταν εξοργιστική η αγένεια με την οποία τον κοιτούσαν. Τους κοίταξε κι αυτός αστισμένος, χωρίς να ξέρει με ποιο τρόπο να αντιδράσει στις επίμονες ματιές τους. Οι πιο πολλοί ήταν νεαροί συνομήλικοί του, αγόρια ξερακιανά με πρόσωπα καψαλισμένα από τον ήλιο και την αλμύρα της θάλασσας. Παρασυρμένος από την αδιακρισία τους κοίταξε κι αυτός με το ίδιο επίμονο και ερευνητικό βλέμμα. Όλοι τους φορούσαν ρούχα με την ελκυστική γραφικότητα των ανθρώπων της Ανατολής. Βράκες μακριά ως τη γάμπα, πουκάμισα φαρδομάνικα, μέσα στα οποία έπλεε το κορμί τους, πλατιά ζωνάρια στη μέση τους και κόκκινους κούφους στο κεφάλι τους, εκτός από καναδιό που φορούσαν σαρίκια. Χωρίς καμιά εξαίρεση είχαν όλοι τους μακριά μαλλιά που έπεφταν κυματιστά στους ώμους τους. Όπως ήταν μπερδεμένα και αχτένιστα, έδιναν όψη αγριοπή στα θαλασσοδαρμένα τους πρόσωπα. Διατηρώντας το αγέροχο ύφος του όσο του είχε απομείνει από αυτό, είπε τη λέξη που ήταν γνωστή σε όλα τα πέρατα των θαλασσών της γης. «Κάπτεν». Έκπληκτος τότε άκουσε να του μιλούν με σεβασμό ατέριαστο με την αγριοπή τους εμφάνιση. Σίγουρα δεν κατάλαβε τίποτα από όσα του είπαν, αλλά ο ήχος των λέξεων του φάνηκε οικείος. Έμοιαζε με τον ασθενικό αντίλαλο μιας αρχαίας γλώσσας που υπήρχε μέσα στα πανεπιστημιακά του συγγράμματα. Τους χαμογέλασε πλατιά για να δείξει τα φιλικά του αισθήματα. «Κάπτεν», ξαναείπε. Κάποιος τότε από αυτούς του έδειξε με το δάχτυλό του προς την πρίμη. Έστρεψε το βλέμμα του προς την κατεύθυνση του χεριού του και είδε έναν άντρα καμιά 35 χρονών ακουμπισμένο στην κουπαστή. Κάπνιζε αδιάφορα το μακρύ του τσιμπούκι. Κινήθηκε προς το μέρος του, νιώθοντας πρώτη φορά στη ζωή του τόσο τρακαρισμένος. Δεν ήταν σίγουρος αν αυτό οφειλόταν στην απόμακρη έκφραση του καπετάνιου ή στην αδειμονία τη δική του να βρει καράβι. Τα απέραντα αποθέματα εγωισμού, ωστόσο, με τα οποία είχε ανατραφεί, τον βοήθησαν να αποκτήσει ξανά την αυτοπεποίθηση του Άγγλου αριστοκράτη. Όταν πλησίασε το ναυτικό, του έριξε μια αναγέροχη ματιά, σαν να είχε έρθει να προσφέρει χάρη παρά να ζητήσει. Ο καπετάνιος έστριβε το παχύ του μουστάκι καθώς τον περιεργαζόταν με καχυποψία, όπως είχαν κάνει και οι ναύτες του. «Ιγκλής», ρώτησε μιλώντας πρώτος. Στη χρειά της φωνής του φάνηκαν αμέσως και οι κακές του προθέσεις. Αν ο Λόρδος Χόλμπουργκ γνώριζε τις πικρές εμπειρίες του καπετάνιου στην Αγγλική φυλακή, ίσως απέφευγε να αναφέρει την εθνικότητά του. «Ίγκλης», επιβεβαίωσε με έπαρση. Ο καπετάνιος έσμιξε τα φρύδια του και τον κοίταξε με κακεντρέχεια. Το μίσος του για τους Άγγλους δεν θα σβηνόταν ποτέ. Ήταν ναύτης ακόμα όταν τον εχμαλώτισαν. Δεν είχε ιδέα από τους πολέμους τους, ούτε από τον Ναπολέοντα, ούτε από τους αποκλεισμούς που επέβαλαν. Ήξερε μονάχα πως πήγαιναν φορτίο σε γαλλικό λιμάνι και οι Άγγλοι τους βούλιαξαν. Στην αρχή είπε να αγνοήσει τον ενοχλητικό επισκέπτη του, αλλά τελικά από το στόμα του βγήκαν μερικές κοφτές κουβέντες που από τον ήχο τους και μόνο καταλάβαινες το πικρό περιεχόμενό τους. Για να μην αφήσει καμιά αμφιβολία στον ανεπιθύμητο επισκέπτη του, κούνησε το κεφάλι του πέρα δόθε, αδιάψευστο σημάδι πως δεν είχε καμιά όρεξη να κουβεντιάσει μαζί του, πόσο μάλλον να του κάνει οποιαδήποτε εξυπηρέτηση. Ο Λόρδος Χόλμπουργκ θα τον έλειωνε ευχαρίστως κάτω από την πότα του, αλλά προτίμησε να καταπιεί την προσβολή. Το ρόλο του σε αυτή την υπέρβαση που αναγκάστηκε να κάνει έπαιξαν ο ήχος της γλώσσας την οποία μίλησε ο αγρίκος ναυτικός και το όνομα Ποσειδών που υπήρχε στην πλώρη της κούνας. Η ρώσικη σημαία δεν σήμαινε τίποτα για την εθνικότητα του σκάφους. Μετά τη συνθήκη του Κιουτσούκ Καϊναρτζή, οι Έλληνες καραβοκυρέοι είχαν το ελεύθερο από την υψηλή πύλη να την υψώνουν στις πρίμες των καραβιών τους. Ο Λόρδος Χόλμπουργκ δεν είχε αμφιβολία πως η σκούνα ήταν ελληνική και κάπου στο Μοριά ή στα νησιά του Αιγαίου θα κατέληγε. «Έλληνας?» ρώτησε στα αγγλικά, όσο πιο ευγενικά του επέτρεπε ο θυμός του. Ο καπετάνιος δεν του έδωσε σημασία, είτε γιατί δεν κατάλαβε ή γιατί δεν είχε καμιά όρεξη να μιλήσει μαζί του. Για να τον εξευμενήσει τότε ο Άγγλος έβγαλε από την τσέπη του ένα πουγγί με χρυσά τάλιρα και το έπαιξε πάνω στη δεξιά του παλάμη. Ο καπετάνιος του έριξε βλέμμα αρπακτικού. Το χρυσάφι ήταν αληθινός πειρασμός και για μια στιγμή φάνηκε να τον μαλακώνει. Όχι για πολύ όμως.
Ακόμα κι αν δεν μισούσε τους Άγγλους, ακόμη κι αν ο ξένος ήταν ένας απλός περιηγητής, δεν γινόταν να τον πάρει σε ένα καράβι γεμάτο παράνομα όπλα και ανθρώπους κυνηγημένους από την Αυστριακή αστυνομία και τους Οθωμανούς. Με μια απότομη χειρονομία έδειξε στον ξένο να πάρει από μπρος του το πουγγί του και να το βάλει ξανά στην τσέπη του. Αυτή η ταπεινωτική απόρριψη έκανε έξαλλο τον νεαρό Λόρδο. «Γεσκύλας, δούλε των Οθωμανών», μουρμούρισε και τίναξε προς τα πίσω το κεφάλι του με θυγμένη αξιοπρέπεια. Πήγε τότε να βγάλει από την τσέπη του και να του τρίψει στα μούτρα το φιρμάνι που είχε προμηθευτεί από την πόλη με την υπογραφή του ίδιου του Μεγάλου Βεζίρη, αλλά ακόμα και μέσα στο θυμό του θυμήθηκε πως δεν είχε καμιά ισχύ στα γαλλικά λιμάνια. Ήταν στην κρίση του κάθε αγρίκου καπετάνιου αν θα τον έπαιρνε μαζί του ή όχι. Με μια τελευταία φαρμακερή ματιά γύρισε και έφυγε βρίζοντας σαν μαουνιέρης του Τάμεση. Ήταν το μόνο που του έμενε για να παρηγορήσει την πληγωμένη του αξιοπρέπεια. Βγήκε στον τόκο σπρώχνοντας τους ναυτεργάτες πάνω στο μαδέρι σαν αφηνιασμένος ταύρος. Θορυβημένος ο Τζόναθαν έτρεξε πίσω του, αλλά εισέπραξε μονάχα την οργή του κυρίου του. «Εσύ φταίς για όλα», ξέσπασε ο Λόρδος Χόλμπουργκ επάνω του. Υπομονετικά ο Τζόναθαν άκουγε έκπληκτος τα απαξιωτικά λόγια του κυρίου του, που του καταλόγιζε ευθύνες για την ανικανότητά του να του βρει καράβι. «Με έβαλες στη δυσάρεστη θέση να παζαρέψω με αχρίους Έλληνες. Αυτό τον άξεστο λαό αθλίων και αγραμμάτων», είπε μουγκρίζοντας σχεδόν. Από όσο ήξερε ο Τζόναθαν, ο Λόρδος είχε μεγάλη αγάπη για τον πολιτισμό της αρχαίας Ελλάδας και όταν αποτόλμησε να του το θυμίσει, δέχτηκε ξανά την οργή του. «Δεν είμαι θυμωμένος με τους αρχαίους Έλληνες, Τζόναθαν. Με τους νεοέλληνες τα έχω. Αυτά τα σκουλίκια που δεν αξίζουν να λέγονται απόγονοι των σοφών προγόνων τους», είπε με όσο δηλητήριο διέθετε μέσα του. Ο Τζόναθαν είχε ελάχιστη μόρφωση, ούτε που του πέρασε από το μυαλό πως τα υποτιμητικά σχόλια του Λόρδου ήταν γραμμένα στα πάμπολα αρνητικά δημοσιεύματα για τους νεοέλληνες και στα οδηπορικά των περιηγητών εκείνης της εποχής. Γι' αυτό τα απέδωσε στα νεύρα που είχε εκείνη τη στιγμή. «Ο θυμός σας για τον καπετάνιο νομίζω πως σας κάνει υπερβολικό», αποτόλμησε να του πει. Ο Λόρδος Χόλμπουργκ είχε συνέλθει κάπως από την έκρηξη του θυμού του και μίλησε πιο ήρεμα τώρα. «Αν υπερβάλλουν εκείνοι που επισκέφθηκαν και έζησαν για χρόνια σε αυτόν τον τόπο, τότε υπερβάλλω κι εγώ, Τζόναθαν», είπε. Ο υπηρέτης κούνησε πάλι το κεφάλι του με επιφύλαξη. «Μα σκουλίκια», απόρρισε. Δεν είχε ξανακούσει τον κύριό του να χρησιμοποιεί τέτοιες εκφράσεις. Ο Λόρδος Χόλμπουργκ ένιωσε κι αυτός άσχημα, που είχε αφήσει τον εαυτό του να παρεκτραπεί μπροστά στα μάτια του υπηρέτη του. «Έχουν γραφτεί και χειρότερα, Τζόναθαν», είπε πιο συγκρατημένα. «Κάποιος Γκάλτ, για παράδειγμα, τους είχε ονομάσει τροκτικά, που λαθροβιούν πάνω στο πτώμα των σπουδαίων προγόνων τους, απομυζώντας την παλιά τους έγλη». Ο Τζόναθαν δεν είχε ιδέα ποιος ήταν ο Γκάλτ, ούτε οι άλλοι που ανέφερε ο Λόρδος μέσα στο θυμό του. Αγνοούσε και τι συνέβαινε στον τόπο στον οποίο επρόκειτο να ταξιδέψουν. Αυτός όμως είχε πάρει κιόλας τον μέρος των κατοίκων του. Τόσα χρόνια υποταγμένος σε κάποιον κύριο και ο ίδιος μπορούσε να κατανοήσει τα βάσανα ενός υπόδουλου λαού. «Σε κάθε νόμισμα υπάρχει και η άλλη του όψη, Λόρδε μου», τόλμησε να σχολιάσει με όλο το σεβασμό που απαιτούσε η θέση του.